Γεια σας παιδιά, ελπίζω σήμερα όλοι να ξέρετε αυτό το παιχνίδι που θα παίξω. Λέγεται Geometry Dash. Αν δεν το ξέρετε θα έλεγα να το παίξετε. Είναι ένα παιχνίδι που πρέπει γενικά να αποφεύγεις τα εμπόδια και να περάσεις πίστες. Εγώ θα παίξω σήμερα ή μία ή δύο. Τα πρώτα εύκολα έτσι. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe όπως πάντα. Καλή τύχη γενικά στα σχολεία σας και να πάτε καλά. Εγώ πήγα στην πρώτη γυμνασίου. Καλή τύχη σε όλους, να περνάτε όλοι καλά. Και τώρα θα σας δείξω. Εδώ είμαστε στο πλοίο λοιπόν. Εδώ γενικά δεν πρέπει να πέσουμε στα καρφιά και σε αυτά τα τετράγωνα που θα λένε. Και ναι, πρέπει να επιβιώσουμε γενικά. Δεν μπορώ επίσης να πάω πίσω, μπροστά πάω. Και τώρα θα σας δείξω αυτό. Αν θέλετε μπορείτε να παίρνετε και εδώ ένα coins, νομίζω αυτό έτσι θα συλλέγετε για να παίρνετε κάποια καλά πράγματα νομίζω. Και ο στόχος σας είναι, όχι αυτό. Εντάξει, εδώ είχα πεθάνει, αλλά τέλος πάντων τώρα το πέφτηνα. Ωραία. Ήταν λίγο δύσκολο, αλλά υπήρχε και ένα κόνα, αλλά δεν το πήρα. Γιατί, όχι κι άλλο, εντάξει, αυτό είναι λίγο δύσκολο και δυσκολεύομαι, αλλά ωραία, εδώ αυτό είναι το τελευταίο τώρα. Υποθέτω πως έχουμε χρόνο να παίξουμε το δεύτερο, εκτός να πεθάνω, γιατί τότε θα ανεβιάσω. Νικήσαμε, πάμε λίγο. Level complete. Nice. Ωραία, και τώρα θα πάμε στο επόμενο που λέγεται Back on Track. Αυτό είναι σαν το Geometry Dash, αλλά και κάποια άλλα πράγματα. Γενικά όσο πηγαίνετε σε περισσότερες πίστες μπορείτε και να παίρνετε και καινούργια πραγματάκια. Επίσης μπορείτε να αλλάξετε και το skin σας. Όχι αυτό το νίκησα! Ναι! Ωραία, και τώρα θα σας δείξω κάποια έτσι πραγματάκια. Εδώ μπορείτε να ξεκλειδώνετε και άλλα διάφορα πραγματάκια. Ας πούμε μπορείτε να δημιουργήσετε κάτι, αλλά εγώ είμαι άχρηστος, οπότε θα ψάξω να βρω ένα easy mode βεβαίως, και το menu bar. Επίσης μπορώ να παίξω και ένα δύσκολο, αλλά τα δύσκολα είναι πολύ δύσκολα. Όχι αυτό. Ας πούμε μπορώ να παίξω απευθείας αυτό το cycles. Αλλά δεν έχω νικήσει ποτέ τέτοια, για αυτούς τους λόγους. Αλλά δεν είναι και τόσο δύσκολα. Μπορείτε... έλα τώρα! Δεν υπάρχει περίπτωση να πάω στο 10%. Είναι λίγο δύσκολο το να πηγαίνεις ανάποδα. Εγώ πάντως θα πηγαίνω ανάποδα δεν... Όχι, ανεχώνομαι, δεν πειράζει. 6%. Αυτό είναι το time machine, άσχετο. Να μπορώ να παίξω και κάτι και πιο δύσκολο. Ας πούμε μπορώ να πάω στο αυτό. Σου άφησα στο 1%, τέλεια. Ναι, καλά, εντάξει, 7%. Δεν πειράζει. Επίσης μπορώ να ψάξω και να βρω ένα δύσκολο. Ας πούμε αυτά είναι τα demons. Μπορώ να βρω ένα demon κανονικό, ένα easy, medium, hard, insane και extreme. Τα extreme ας πούμε δεν είναι καθόλου εύκολα. Όμως δεν μπορώ να βρω εγώ ένα γιατί... Εδώ να δω. Να και ας πούμε το παίζω και αυτό είναι. Ωπα ρε. Τι είναι αυτό! Εντάξει, δεν πρόκειται. Εδώ βρίσκεται πόσο μεγάλο είναι και τα modes ας πούμε. Εγώ αν θέλω να παίζω medium, πατάω downloads και ας πούμε πάω εδώ και παίζω αυτό ας πούμε. Γενικά δεν ξέρω αυτός που το έφτιαξε, αλλά είναι ωραίο αυτό. Γενικά είναι 1 στα 10 και αυτό το παιχνίδι γενικά τα δείχνει. Να βλέπετε ας πούμε εδώ πέρα, ο στόχος είναι να μην πεθάνουμε κανονικά. Αυτός που το έφτιαξε δεν έβαλε και πολλή δουλειά σε αυτό, όμως εμένα πάλι μου αρέσει γιατί είναι εύκολο. Γιατί υπάρχουν κάποιοι που όταν τα φτιάχνουν τα κάνουν full δύσκολα. Αυτό είναι εύκολο τώρα, εντάξει, γραμμούλες, τίποτα. Να, εδώ πάμε στα μεγάλα και εδώ πάμε σε αυτά τώρα που είναι λίγο δύσκολα, αλλά το έκανα. Και τώρα έχουμε αυτό εδώ πέρα που... Ωραία. Όχι! 90%! 90%! Ψόφισα στο 90%! Δεν θα τελειώσει το βίντεο. Εάν δεν νικήσω δεν τελειώνει το βίντεο. Έχω 5 προσπάθειες. Έτσι και χάσω 5 προσπάθειες. Γράψτε ότι είμαι όλοι noob στα σχόλια. Όλοι noob είμαι. Είμαι noob.
Είμαι noob. Είμαι noob. Είμαι noob, όπως είπα. Ωραία, ωραία, αυτό δεν είναι δύσκολο.